στο τρίτο ή τέταρτο σημερινό, δεν θυμάμαι τι βίντεο, στο τρίτο ή τέταρτο βίντεο, το σημερινό μας, θα παίξω ποδόσφαιρο με τον τοίχο, αλλά όχι box που είχα πει πριν. Στο αυριανό νομίζω box και στο αυριανό μπορεί το nerf, μπορεί. Γιατί το 20% μπορεί να παίξω σήμερα nerf, αλλά το 80% θα παίξω αύριο, γιατί δεν έχω χρόνο, θα πάω να παίξω με κάτι φίλους μου μπάλα. Ωραία, τέλος πάντων, εγώ θα πάρω την μπάλα και θα κάνω τον goalkeeper. Λοιπόν, τώρα με την μπάλα εδώ πέρα την έχει φάει σκύλος μου, ο χαζός. Τέλος πάντων, θα παίξω στο ποδόσφαιρο λίγο κανένα. Λοιπόν, θα πάρω το νερ, θα παίξω, θα σουτάρω εδώ κάπου, θα στοιχεύσω και θα πιάνω τα σουτ. 1, 2, 3. Και βάλω τα παιχνίδια. Επειδή δεν είναι μεγάλο στο χώρο του κρεβατιού, μπορώ να το δείξω κιόλας. Ευτυχώς δεν το έφαγα. Άλλα 5. 1. 2. 1 χαμηλά, 5. Αυτό ήταν το βίντεο, δεν κουράστηκα καθόλου. Να πάρω λίγες ανάσες. Τέλεια. Θα συνεχίσουμε αύριο με άλλο ένα βίντεο με τα nerf. Πάλι. Ναι, με τα nerf. Ή με το box. Που ξέρετε, μπορεί και να παίξω και με τα nerf. Αλλά και με το box.